Καλησπέρα σας. Λοιπόν, σήμερα θα συζητήσουμε με τον κύριο Πέτρο Καλογεράκη, ο οποίος είναι ο Γενικός Διευθυντής της ΔΕΙΑΝ Ισουχείου και θα έλεγα ο άνθρωπος που καθημερινά καταπιάνεται με τα προβλήματα και τα ξέρει ένα προς ένα στην καθημερινότητά τους και τον αντίκτυπο που έχουν στη ζωή των πολιτών της Χίου. Κύριε Καλογεράκη, καλησπέρα. Θα Καλησπέρα ήθελα και σε εσάς έτσι. και ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε να μιλήσουμε για αυτά τα θέματα. Εγώ ευχαριστώ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση και ο σκοπός αυτών των συζητήσεων, όπως θα έχετε καταλάβει, είναι να γίνεται μία συζήτηση που να ακουμπάει τα προβλήματα της υδροδότησης της νήσου Χίου και ταυτόχρονα να δίνουμε την ευκαιρία στον κόσμο που τα παρακολουθεί να ενημερώνεται, αλλά σε μία συζήτηση, ας πούμε, που να είναι επιστημονικού επίπεδου και όχι δημοσιογραφικού στυλ. Θέλω να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας με την εκτίμησή σας για το πώς βλέπετε τη φετινή περίοδο, τη φετινή σεζόν, που σιγά σιγά πηγαίνουμε προς την καλοκαιρινή σεζόν, όσον αφορά την επάρκεια του νερού στο νησί, σε σχέση με την περσινή χρονιά και από εκεί και πέρα να μπούμε μετά στα πιο συγκεκριμένα προβλήματα που έχει το νησί. Σε συνέχεια δύο, ας το πω, κακών περιόδων υδροδοτικά, φαίνεται ότι η φετινή περίοδος θα είναι κατά τη καλύτερη από τις προηγούμενες δύο χρονιές. Βέβαια, θεωρώ ότι θα πρέπει να δούμε και το κλείσιμο αυτής της χειμερινής περίοδου για να μπορέσουμε να αξιολογήσουμε και συνολικά πώς θα υπάρχει διαφοροποίηση στη διαχείριση σε σχέση με την περσινή περίοδο. Φαίνεται πάντως ότι είμαστε λίγο καλύτερα. Θεωρείτε δηλαδή ότι φέτος η χρονιά συνολικά θα έχει καλύτερο ισοζύγιο όσον αφορά το νερό και τις καταναλώσεις, ή έχουμε θεωρείτε καλύτερες ροές μόνο, αλλά οι καταναλώσεις μπορεί να είναι εξίσου μεγαλύτερες? Θεωρώ ότι το ισοζύγιο έχει δύο όψεις. Έχει και το κομμάτι της παραγωγής νερού και το κομμάτι της κατανάλωσης που πρέπει να εξετάσουμε Αυτό και να ακριβώς, βελτιώσουμε. ναι. Αυτό Ε, ήθελα να πω. Αναφορικά με την παραγωγή του νερού, προσπαθούμε να εκμεταλλευόμαστε κάθε δυνατή λύση. Όπως για παράδειγμα, καθότι η Χίος είναι μεγάλο νησί, έχει αρκετές φυσικές πηγές, ειδικά το χειμώνα με καλή παροχή, τις οποίες μπορούμε να εκμεταλλευόμαστε. Υπάρχουν περιοχές όπου μπορούμε ακόμα να εκμεταλλευτούμε υπόγειο υδρευτικό δυναμικό, απογειοτρήσεις δηλαδή. Υπάρχουν περιοχές που μπορούν να αξιοποιηθούν με επιφανειακή αποθήκευση, δηλαδή φράγματα και λιμνοδεξάμενες. Και μέσα σε όλο αυτό το κομμάτι της παραγωγής φυσικά βάζουμε και την αφαλάτωση, είτε από υφάλμηρο νερό όπου υπάρχει φυσικό υφάλμηρο, είτε από θαλασσινό νερό που εν τέλει συμπληρώνει το μείγμα της παραγωγής του νερού ώστε να καλυφθεί η ανάγκη. Φυσικά, όπως είπα, το νόμισμα έχει δύο όψεις. Πρέπει ταυτόχρονα να δούμε και την εξοικονόμηση νερού. Ένα μεγάλο κομμάτι της εξοικονόμησης, το οποίο φέτος για πρώτη φορά εφαρμόστηκε, είναι ένας εξορθολογισμός της τιμολόγησης, όπου θα ευνοούμε, ας το πούμε, τους συνδημότες μας οι οποίοι είναι πιο προσεκτικοί στην κατανάλωση του νερού, ενώ ταυτόχρονα θα υπάρχει μια μεγαλύτερη, ας το πούμε, χρέωση για αυτούς οι οποίοι είναι σπάταλοι, να το πω έτσι απλά. Ο περισσότερος κόσμος ο οποίος έχει καταλάβει ότι η κλιματική αλλαγή είναι στην πόρτα μας και σέβεται τον φυσικό πόρο που λέγεται νερό, πιθανότατα θα δει μείωση στο λογαριασμό του. Άλλωστε αυτός είναι και ο στόχος, ας το πούμε, να βοηθήσουμε αυτούς οι οποίοι μας βοηθούν. Από την άλλη όμως θα πρέπει αυτοί οι οποίοι υπερκαταναλώνουν και στην λογική του όποιος καταναλώνει πρέπει να πληρώνει παραπάνω, να καταλάβουν ότι ο πόρος δεν είναι ατελείωτος και πρέπει να τον σέβονται περισσότερο. Παράλληλα και φέτος θεωρούμε ότι σε κάποια σημεία θα χρειαστεί να εφαρμόσουμε μέτρα για περιορισμό της κατανάλωσης, είτε με ίδρυυση ή κυρίως άρδευση με περιορισμένη ποσότητα σε όσους το ζητούν, αλλά και τροφοδοσία κάποιων δικτύων ορισμένες μέρες ή ώρες της ημέρας, ούτως ώστε να έχουμε περιορισμό της κατανάλωσης από τα δίκτυα αυτά. Και όλα αυτά ελπίζοντας τον επόμενο χρόνο να έχουμε στα χέρια μας και το μεγάλο όπλο της επαναχρησιμοποίησης,
δηλαδή της επεξεργασίας σε τριτοβάθμιο βαθμό της εκροής των βιολογικών καθαρισμών, του κεντρικού βιολογικού καθαρισμού και την χρήση αυτού του νερού στην άρδευση. Θα Μία φράση που κάνετε, θα χρησιμοποιούν κάνετε πλέον συχνά επαναχρησιμοποίηση. Να ρωτήσω κάτι εδώ. Στην επαναχρησιμοποίηση είστε δηλαδή στη φάση της επέκτασης του βιολογικού, της αναβάθμισης, θα φτάσετε και σε τετρατοβάθμια με οζονισμό και ενεργό άνθρακα ή μόνο φόσφορο άζωτο? Καταρχάς, βελτιώνουμε την υφιστάμενη δευτεροβάθμια εγκατάσταση, γιατί έχει και πολλά χρόνια λειτουργίας στην πλάτη της. Και ταυτόχρονα θα περάσουμε του επόμενου μήνες σε αυτό το στάδιο, να εγκαταστήσουμε την τριτοβάθμια επεξεργασία που ουσιαστικά αποτελείται από μια συστοιχεία φίλτρων με φίλτρα άμμου και ανθρακίτη και στη συνέχεια απολύμανση του νερού του προϊόντος, ούτως ώστε αυτό να μπορεί να διατεθεί, όπως λέμε, για απεριόριστη άρδευση, δηλαδή να είναι απολύτως ασφαλές για τον αγρότη αλλά και για τα προϊόντα Αλλά θα έχετε που παράγει. ανθρακίτη, εντάξει. Ναι, θα έχετε δηλαδή και απομάκρυνση κάποιων ρήπων επιπλέον, συν κάποια οργανικά που θα απομακρύνονται, οργανική ρήπη, για να το δώσετε σαν κλάση Β, λογικά υποθέτω, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Ωραία, ωραία. Αυτό είναι και πολύ ευχάριστο γεγονός, γιατί είναι πάρα πολλά τα κυβικά που παράγονται και είναι κρίμα αυτά να πηγαίνουν στη θάλασσα, ειδικά για την άρδευση, που εσείς έχετε θέματα αρκετά, είναι πολύ γνωστό πανελληνίως και παγκοσμίως ότι πάνω απ' όλα έχετε τα μαστιχόδεντρα, τα οποία μπορεί να μην θέλουν πάρα πολύ νερό, αλλά το θέλουν το νερό τους. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Υπάρχει Καβιεράκη. μία παγκοσμίως, ας το πούμε, ε, υπολογισμένη ποσότητα του νερού χρήσης ότι πηγαίνει κατά 75 με 80% στην άρδευση και γι' αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να δώσουμε μεγάλο βάρος, καθότι τα υδροληπτικά, τα υδρευτικά με τα αρδευτικά βρίσκονται συνήθως στις ίδιες λεκάνες. Και επομένως οποιαδήποτε ελάφρυνση αρδευτικής χρήσης από τα υδροληπτικά αυτά θα μας εξοικονομήσει νερό για άρδευση. Το που θέλω να σημειώσω είναι μια φράση που λέγεται από τους τεχνικούς, ας το πούμε, της περιβαλλοντικής τεχνολογίας, ότι πρέπει να δούμε πλέον τους βιολογικούς όχι ως σημεία απόρριψης νερού, αλλά ως σημεία παραγωγής νερού. Και να καταλάβουμε ότι πρέπει να χωροθετούνται με τέτοιο τρόπο και να λειτουργούν με τέτοιο τρόπο, ώστε να μπορούμε πλέον να χρησιμοποιήσουμε το νερό που εξάγουν, αυτό που παλαιότερα το θεωρούσαμε απόβλητο, να το χρησιμοποιήσουμε πλέον σαν πρώτη ύλη για την αγροτική χρήση, που είναι και η μεγάλη χρήση Βέβαια. νερού. Βέβαια. Γιατί εδώ που τα λέμε, η τάση αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι να μην χρησιμοποιούμε ή να χρησιμοποιούμε όσο το δυνατόν λιγότερο πόσιμο νερό για άρδευση ή για άλλες χρήσεις, βιομηχανικές, πλυσίματα δρόμων κτλ. Να κάνω μια ερώτηση εδώ πέρα, γιατί είναι σημαντικό να ακουστεί. Η ΔΕΙΑ Χίου, λοιπόν, σε σχέση με τις πηγές υδροδότησης, αυτά που είπατε πριν που τα αναφέρατε, από όσο γνωρίζω και τα είχαμε δει και μαζί πέρσι, υπάρχουν κάποια πολύ σημαντικά φράγματα στο νησί που έχουν κατασκευαστεί. Αυτά πώς πάνε φέτος από άποψη συλλογής νερού? Δηλαδή πιστεύετε ότι θα αποδώσουν ή θα χρειαστεί οπωσδήποτε και αφαλάτωση να μπει μέσα στο μείγμα? Και μετά θέλω να μου πείτε και για τις αφαλατώσεις πώς πάνε. Και τι πιστεύετε για το μέλλον των αφαλατώσεων στο νησί. Έχω πει πολλές φορές ότι δεν υπάρχει μία μαγική λύση για την λύση του αρδευτικού. Πρέπει να μπορούμε να έχουμε δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε όλες τις πηγές που μπορούμε να εκμεταλλευτούμε, είτε αυτές είναι φυσικές αρτεσιανές πηγές νερού, ας το πούμε, είτε είναι υπόγεια νερά, είτε είναι επιφανειακά νερά και φυσικά και η αφαλάτωση. Ε, οι επιφανειακές αποθηκεύσεις μέχρι στιγμής δείχνουν καλύτερη εικόνα, όπως σας είπα, από την προηγούμενη περίοδο. Φαίνεται ότι θα έχουμε περισσότερες διαθέσιμες ποσότητες, ακόμα όμως δεν μας αφήνει να είμαστε απολύτως αισιόδοξοι, καθότι μια καλή βροχομετρικά χρονιά μπορεί να ακολουθηθεί από μια κακή ή και περισσότερες. Οπότε θα πρέπει να διατηρούμε αποθέματα και για τις επόμενες χρονιές. Και αυτή τη στιγμή πάμε να καλύπτουμε χαμένα αποθέματα προηγούμενων ετών, να μην το ξεχνάμε αυτό. Θεωρώ πάντως ότι η αφαλάτωση έχει για κάποιο λόγο στο παρελθόν δαιμονοποιηθεί, ας το πω έτσι. Έχει το μεγάλο κακό ότι υπάρχει μεγάλη απέτηση ενέργειας για την επεξεργασία του νερού, είτε είναι αυτό υφάλμυρο είτε είναι θαλασσινό. Υπάρχουν όμως πλέον μέθοδοι αυτό να αντιστραφεί.
και το κόστος παραγωγής ενέργειας από μία αφαλάτωση να είναι περίπου όσο από μία γεώτρηση ή από ένα φράγμα. Κάνουμε Εννοείται με λοιπόν χρήση να ΑΠΕ. χρησιμοποιούμε, Με χρήση ΑΠΕ. ακριβώς αυτό εννοώ, να χρησιμοποιούμε τις ΑΠΕ σε συνδυασμό με τις μονάδες αφαλάτωσης, καθιστώντας τις εν τέλει ενεργειακά όχι ουδέτερες, αλλά σίγουρα όχι τόσο ενεργοβόρες εγκαταστάσεις όσο θα ήταν χωρίς αυτές. Κάνουμε προσπάθειες και για τις υφιστάμενες μονάδες να εγκαταστήσουμε κάποιες τέτοιες στοιχείες, ας το πούμε, ΑΠΕ που θα μειώσουν την κατανάλωση ενεργειακή, και αντίστοιχα οι νέες δύο μεγάλες μονάδες που σχεδιάζουμε σχεδιάζονται στην λογική του να έχουν ένα μεγάλο μέρος της απαιτούμενης ενέργειας να παράγεται από ΑΠΕ, ελαφρύνοντας έτσι το κόστος παραγωγής, το οποίο φυσικά δεν θα μετακυλιστεί στους δημότες. Άρα καταλαβαίνω ότι στο κομμάτι της παραγωγής νερού, να το πω έτσι, θα βάλω και την επαναχρησιμοποίηση μέσα, γιατί είναι μη παραδοσιακός πόρος, αλλά έτσι όπως το αναφέρατε γίνεται πόρος. Η ΔΕΙΑ Χίος και η Χίος γενικά έχει πάρει κάποια μέτρα τα οποία θα αποδώσουν λογικά. Στο κομμάτι, και για να κλείσουμε με αυτό, θα ήθελα να ρωτήσω, στο κομμάτι της κατανάλωσης, μιλήσατε για κάποιες καταστάσεις με λιγότερο νερό κατά περιοχές ή με αύξηση της θυμολογιακής πολιτικής. Θα ήθελα να μου πείτε αν η ΔΕΙΑ ή ο Δήμος γενικά κάνει κάποιες κινήσεις για τη μείωση των καταναλώσεων στους δημόσιους χώρους, στα δημόσια κτίρια. Γνωρίζουμε ότι πολλές φορές καταναλώνεται πάρα πολύ νερό για καλοπιστικούς λόγους. Να πω ένα παράδειγμα για συντριβάνια. Εδώ, ποια είναι η γνώμη σας και τι κάνει η ΔΕΙΑ σχετικά με αυτό, αν κάνει κάτι, αν θεωρεί ότι πρέπει κάτι να γίνει? Ναι, είναι κάτι το οποίο το συζητάμε συνεχώς. Το νερό και η πληθώρα του νερού, ας το πούμε, δείχνει μια ποιότητα στην ζωή μας και στην καθημερινότητά μας. Πρέπει όμως εμείς πρώτα, δηλαδή όλοι οι δημόσιοι και οι δημοτικοί φορείς, η ΟΤΑ, τοπικής αυτοδιοίκησης δηλαδή, να δείξουμε το καλό πρόσωπο προς τους δημότες, κάνοντας εξοικονόμηση σε όλες τις χρήσεις. Έτσι, για παράδειγμα, χρησιμοποιούνται δευτερεύουσες, ας το πούμε, πηγές υδροδότησης για την άρδευση του δημοτικού πρασίνου. Υπάρχει τώρα μια δράση που θα κάνουμε σε συνεργασία με το Δήμο να περιοριστεί η χρήση στις ντουζιέρες της παραλίες. Έρχεται και θερινή περίοδος και είναι μια ανάγκη η οποία πρέπει να καλυφθεί μεν, αλλά έχει πολλά περιθώρια εξοικονόμησης νερού δε. Σε γενικές γραμμές όμως πρέπει πλέον όλα τα έργα, ειδικά τα έργα αστικού πρασίνου, περιβάλλοντος κλπ. Να λαμβάνουν και αυτό υπόψη τους, ότι ο φυσικός χώρος που λέγεται νερό δεν είναι πλέον άφθονος και απεριόριστος και πρέπει να δείχνει και το δημόσιο, ας το πούμε, το καλό του πρόσωπο πρώτα απ' όλα, για να μπορέσει να πείσει και τους δημότες να κάνουν το ίδιο. Κύριε Γενικέ, θα ήθελα μία τελευταία ερώτηση, η οποία είναι για μένα και το ζουμί. Τελικά, το νερό στοιχείο, αυτό που έρχεται στις βρύσες, αυτό που λέμε πόσιμο, το πίνει ο κόσμος ακόμα ή όχι? Τι πιστεύετε? Και αν δεν το πίνει, τι πρέπει να γίνει για να πείσουμε τον κόσμο να το πίνει? Μεγάλο μέρος του νησιού, το νερό, κυρίως όσον αφορά την περιεκτικότητα σε χλωριόντα, δηλαδή, που είναι το μεγάλο μας πρόβλημα, η φαλμύριση, είναι σε τέτοια κατάσταση που καλό θα είναι να το αποφεύγει κάποιος να το χρησιμοποιεί για πώς. Μπορεί να είναι απολύτως ασφαλές για όλες τις άλλες χρήσεις, δηλαδή για το πλύσιμο των ρούχων, των πιάτων, την προσωπική υγιεινή κλπ. Αλλά όσον αφορά την πόστη, καλό είναι να καταφεύγει ο κόσμος στις δημοτικές βρύσες που έχουμε σχεδόν σε όλους τους οικισμούς, που είναι ένα νερό που έρχεται από φυσικές πηγές, είτε αρτεσιανές πηγές, είτε γεωτρήσεις πολύ καλής ποιότητας, ελέγχεται τακτικότατα, αποστηρώνεται, ούτως ώστε να μπορεί να εξασφαλίζει η ΔΕΙΑ ότι αυτό το νερό που παρέχεται σε αυτές τις δημοτικές βρύσες είναι απολύτως κατάλληλο για τη χρήση της πόστης. Προσπαθούμε να καλύψουμε εν πρώτη την ποσοτική ανάγκη για όλες τις υπόλοιπες χρήσεις και με όλα τα μέτρα τα οποία θα δούμε και στο μέλλον και μαζί και σας έχουν αναπτύξει και ο πρόεδρος, ας το πούμε, στο παρελθόν. Κάνουμε προσπάθεια να βελτιώσουμε αυτό το ισοζύγιο, το ποσοτικό, σε τέτοιο βαθμό, ούτως ώστε να μπορέσουμε να απαλείψουμε τις κακές
πηγές υδροδότησης, για παράδειγμα εν πρώτη στις γεωτρήσεις οι οποίες είναι υφαλμυρισμένες, και ταυτόχρονα προχωράμε και σε βελτίωση των συστημάτων απολύμανσης, ούτως ώστε να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε ότι και χημικά και μικροβιακά το νερό είναι ποιοτικά σύμφωνα με την νομοθεσία, για να είναι απολύτως στις προδιαγραφές του πόσιμου στις βρύσες όλων των σπιτιών. Για να το πετύχουμε αυτό, βέβαια, να πω ότι πρέπει να καταφέρουμε να έχουμε τέτοιες ποσότητες που η υδροδότηση να είναι 24ωρη, ούτως ώστε να μπορέσουν οι δημότες να καταργήσουν τις δεξαμενές που έχουν στα σπίτια τους. Φυσικά, στη συνέχεια πρέπει να φροντίσουν και τα εσωτερικά δίκτυα, τις εσωτερικές εγκαταστάσεις των οικειών, ούτως ώστε να είναι με τις σωστές προδιαγραφές, για να μην δημιουργούν επιμολύνσεις στο νερό που θα προσφέρουμε, και να μπορούμε πλέον να πούμε ότι ο κάθε δημότης θα ανοίγει τη βρύση και θα πίνει νερό άφοβα. Είναι μια προσπάθεια που έχουν γίνει σίγουρα πολλά βήματα τα τελευταία χρόνια προς τη σωστή κατεύθυνση. Ξαναλέω, πηγαίνει χέρι-χέρι με όλες τις προσπάθειες εξοικονόμησης, και νομίζω ότι τα επόμενα χρόνια και με τα πολλά χρηματοδοτικά εργαλεία που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη διάθεσή μας, θα μπορέσουμε να έχουμε θετικά αποτελέσματα. Πολύ, πολύ καλό αυτή η τελική τοποθέτησή σας, γιατί δείχνει τη στόχευση, και από αυτά που συζητάω και ακούω και εγώ βλέπω ότι πραγματικά κάποια μέτρα σημαντικά έχουν ληφθεί, έχουν μπει σε λειτουργία. Λαμβάνεται μέτρα και για την ποιότητα, όπως είπατε, για την απολύμανση, το οποίο είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει σωστή απολύμανση. Κλείνοντας, κύριε Γενικέ, αν θέλετε κάτι στο τέλος να συμπληρώσετε σε κάτι που δεν είπαμε, πολύ ευχαρίστως να σας ακούσουμε. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω για το εξής θέμα. Οι απαιτήσεις του κόσμου ολοένα και αυξάνονται, και καλά κάνουν φυσικά, γιατί αυτή είναι η στόχευση, να γινόμαστε όλο και καλύτεροι. Αντίστοιχα, και οι απαιτήσεις των χρηματοδοτικών εργαλείων, των διαδικασιών που ακολουθούμε ολοένα και γίνονται πιο περίπλοκες, και θεωρώ ότι ένα βασικό μείον, ας το πούμε, των φορέων γενικώς που ασχολούνται με τη διαχείριση του νερού είναι η ύπαρξη τεχνικού προσωπικού εξειδικευμένου που να μπορεί να διαχειριστεί όλα αυτά τα καθημερινά ή και μεσομακροπρόθεσμα αντικείμενα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε, ούτως ώστε να πηγαίνουμε στο αύριο με ελπίδα ότι θα γίνουμε καλύτεροι. Είναι μία περίοδος, όπως ξαναείπα, που υπάρχουν εργαλεία ούτως ώστε να μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Χρειάζονται να οριμάσουν ακόμα πολλές μελέτες, χρειάζονται να γίνουν ακόμα πολλές μελέτες, και φυσικά όλα αυτά τα έργα που προκύπτουν θέλουν σοβαρή επίβλεψη, ώστε να είναι απολύτως λειτουργικά και στο βάθος χρόνου, και αυτό χρειάζεται ένα τεχνικό προσωπικό εξειδικευμένο, το οποίο αυτή τη στιγμή λείπει και από τη ΔΕΙΑ Ακείου, αλλά ξαναλέω και από όλους τους φορείς διαχείρισης του νερού. Πολύ σωστό η τελευταία τοποθέτησή σας, γιατί η υποστελέχωση είναι κάτι τελικά που δεν μπορεί να λύσει. Δηλαδή δεν μπορούν να λυθούν τα προβλήματα αν δεν έχεις προσωπικό. Δηλαδή αυτό το πράγμα που πραγματικά σχεδόν σε όλο το δημόσιο τομέα στην Ελλάδα είναι κάτι που το παραγνωρίζουμε. Συζητάμε για λύσεις χωρίς να συζητάμε αν έχουμε το κατάλληλο προσωπικό. Κύριε Καλογεράκη, σας ευχαριστώ πολύ. Κλείνοντας, θα πω ότι 21, 22 και 23 Μαρτίου μαζί με τη ΔΕΙΑ, δηλαδή μαζί με εσάς και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και τον EPLO, διοργανώνουμε τριήμερο δράσεων στοιχείο για να ενημερώσουμε τον κόσμο για αυτά τα θέματα. Οπότε θα τα πούμε σύντομα και από κοντά. Περιμένουμε. Ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα.